Είναι, βλέπω τη γωνία. Εδώ δηλαδή. Όχι με το κεφάλι. Γράφεις. Καλά είμαι. Είναι όμορφος. Θα το δείξω στη μάνα μου γι' αυτό. Παιδες, χάρηκα, Αλέξανδρε, πού πας? Όχι! Έλα αγόρι μου, έλα! Έλα! Τρελά! Έλα αγόρι μου! Έχει ένα βράχο εκεί, κατευθείαν επάνω! Δεν έχει βρέον! Ακόμπησες! Ακόμπησες! Κάτω έχει χαλικάκι. Ω μαλά, ξέρεις τι, νομίζω δεν έπεσα καλά, πάω άλλη μια φορά.